ότι το χρέος το ελληνικό είναι βιώσιμο. Αυτό σημαίνει, κύριε Πρόεδρε, ότι προσφέρουμε ένα δώρο στην κυρία Μέρκελ που έρχεται σήμερα στην Ελλάδα για τα αντίδωρα που υποτίθεται θα μας δώσει. Είναι δηλαδή πλέον εκδηλώνεται η πολιτική της κυβέρνησης, η οποία εδώ και 2 χρόνια μιλούσε ότι θα έρθει η ώρα του κουρέματος και σήμερα θυσιάζει το κούρεμα του δημοσίου χρέους του ελληνικού λαού στο βωμό της παρουσίας της κυρίας Μέρκελ στην Ελλάδα. Ένα μεγάλο δώρο της ετοιμόρροπης κυβέρνησης, η οποία αποπνέει τα λίστια εν όψη των εκλογών της 25ης Μαΐου. Τα πολιτικά λίστια. Κύριε Πρόεδρε, ακούσαμε και κάτι ακόμα εκπληκτικό. Ακούσαμε Έλληνα βουλευτή να είναι περιχαρής για την εφαρμογή και τη θέσπιση και υλοποίηση σε ό,τι αφορά τα ομόλογα τα ελληνικά του αγγλικού δικαίου. Και μας είπε μάλιστα, θεωρώντας ότι είναι και χαμηλή η νοημοσύνη μας, ότι εμείς φανταζόμαστε ότι εδώ θα έρθουν να μας πάρουν την Ακρόπολη. Κύριε Πρόεδρε, την Ακρόπολη κανείς δεν φαντάζεται ότι μπορεί να την πάρουν. Τα έσοδα της Ακρόπολης όμως είναι σίγουρο ότι μπορούν κάποιοι να τα διεκδικήσουν στα πλαίσια διεκδίκησης και υλοποίησης των δεσμεύσεων που έχει η κυβέρνηση λάβει στην έκδοση αυτή τη σημερινή, είτε αφορά το αγγλικό δίκαιο ή τους νέους νομικούς δεσμούς και τις νέες νομικές δεσμεύσεις που έχει αναλάβει. Τώρα να έρθουμε στο ζήτημα το επίδικο. Κύριε Υπουργέ, πραγματικά σας θέσαμε πάρα πολλά ερωτήματα και δεν απαντήσατε σε κανένα. Σας ρωτώ λοιπόν, διεκδικήσατε να μην προωθηθεί η υδρόλυση στην περιοχή αυτή, στους αρμόδιους οργανισμούς, είτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε στον αρμόδιο οργανισμό καταπολέμησης των χημικών όπλων. Προβήκατε σε κανένα τέτοιο διάβημα? Όχι. Πρώτο όχι. Δεύτερον, πέστε μας έναν επιστημονικό φορέα, το Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Χημείο Αθηνών, το Πανεπιστήμιο Κρήτης, το Δημόκρητο. Μας φαίνεται εδώ κάποιο κύριο Σεϊμένη. Τι θα πει, κύριε Υπουργέ, ο κύριος Σεϊμένης? Τι είναι ο κύριος Σεϊμένης? Εκπροσωπεί κανέναν επιστημονικό φορέα της χώρας, ο οποίος δεσμεύεται ότι αυτή η διαδικασία είναι ελεγχόμενη? Μας είπατε λοιπόν κάτι άλλο, εντελώς απίθανο, ότι δεν συμφωνήσατε κι εσείς να μην γίνουν στην Αλβανία, δηλαδή προβήκατε σε διάβημα, καταθέστε το στη Βουλή, ότι να μην γίνουν στην Αλβανία. Τι μας λέτε τώρα? Σε ποιους απευθύνεστε, κύριε Υπουργέ? Σε ποιους απευθύνεστε όταν λέτε ότι, ότι συμφωνήσαμε κι εμείς να μην γίνει στην Αλβανία? Δεν έγινε στην Αλβανία γιατί ξεσηκώθηκε ο αλβανικός λαός και προς τιμή του. Και προς τιμή του. Και προς τιμή της κυβέρνησης του, η οποία πραγματικά υπήκουσε στην εντολή του λαού και όχι στην εντολή των συμφερόντων της Γερμανίας, της Αγγλίας και όλων αυτών που πούλησε τα χημικά όπλα στη Συρία και σε άλλες χώρες. Και έρχεστε εδώ να μας λέτε ότι συμφωνήσατε να μην γίνει στην Αλβανία και δεχτήκατε και το λέτε στον ελληνικό λαό. Το να μας πείτε ότι τέλος πάντων δεν είχαμε άλλη επιλογή να δείξουμε κατανόηση, υποτίθεται. Αλλά να μας πείτε ότι δεν συμφωνήσατε να μην γίνει στην Αλβανία για να γίνει μέσα στη Μεσόγειο. Και δεχτήκατε λοιπόν να γίνει στη Μεσόγειο. Να πάμε και εκεί. Πέστε μου λοιπόν, καταθέστε μας τη μελέτη προφύλαξης, πρόληψης, εγκύτητας, όλα αυτά ασφάλειας που θα προστατεύσουν πραγματικά τη διαδικασία από απρόβλεπτες συνέπειες. Γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι η περιοχή είναι υψηλής σεισμικότητας. Αν προκύψει ένα σεισμός, ποιος θα αναλάβει την ευθύνη? Και επειδή είπατε εδώ πολύ ωραία και ορισμένες εξυπνάδες, ορισμένοι συνάδελφοι, πέστε μου λοιπόν, κύριε Υπουργέ, στην περίπτωση που γίνει ένα ατύχημα, εγώ σας λέω 1%, 1 της 1000, πέστε μου τι μπορεί να συμβεί στη Μεσόγειο. Μπορείτε να απαντήσετε σε αυτό?
θα αναλάβετε την ευθύνη ότι η Μεσόγειος θα καταστραφεί για τα επόμενα 50 χρόνια. Και μας λέτε εδώ ότι νοιάζεστε για τον τουρισμό, έμπλεοι μεγάλου πατριωτισμού, για ενώ εμείς που δεν διαθέτουμε αυτή το αίσθημα, λέμε πράγματα που δημιουργούν προβλήματα στον τουρισμό. Κύριε Υπουργέ, δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Είναι μια πολύ μεγάλη και επικίνδυνη επιχείρηση. Είναι ρίσκο και δεν μας πείθετε για τις προσπάθειες που έπρεπε να κάνετε και δεν κάνατε προκειμένου να αποφύγουμε αυτή την υπόθεση. Σε λίγο θα μας πείτε ότι πρέπει να είμαστε και περιχαρείς. Δεν τολμήσατε ούτε να βάλετε το ζήτημα να υπάρξει ανακοχή από το αιματοκύλισμα στη Συρία και να επιλεγεί ενδεχομένως ένας άλλος χώρος. Ούτε αυτό μας το είπατε. Τίποτε δεν μας είπατε. Παρά μόνο ήρθατε να διασκεδάσετε εδώ για άλλη μια φορά την αγωνία ενός ολόκληρου λαού και κυρίως του κρητικού λαού. Λοιπόν, εγώ σας το λέω, επειδή ξέρω τι σημαίνει Κρήτη και ξέρω την ιστορία αυτού του λαού και ξέρω την ψυχολογία του, λοιπόν δεν θα γίνει αυτή η ιστορία. Σας το λέω και είμαι σίγουρος ότι δεν θα το επιτρέψει ο κρητικός λαός. Ολοκληρώσατε, ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, κλείνετε.